Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Παρασεβάς και σήμερα θα συνεχίσουμε το επόμενο πάρτι στην κασέτα μας. Είμαστε εδώ πέρα και πιάσαμε το Snorlax. Μου είχε βγάλει την Παναγία, μου είχε βγάλει να το πιάσω το κόλλο Snorlax. Και είμαστε εδώ πέρα σε αυτό το route, μισό να δω ποιο route είναι. Το route 16, ναι. Και λοιπόν σε αυτό το part θα σας δείξω τον εύκολο δρόμο για να πάω στη Fuchsia City. Να σας δείξω. Αυτός είναι ο εύκολος δρόμος για να πάω στη Fuchsia City. Ο πιο εύκολος. Και βασικά ο πιο γρήγορος, όχι πιο εύκολος. Και αυτός εδώ είναι ο μακρύς δρόμος, ο οποίος έχει όλο μάχες και μαλακίες και σου πρίζουν το πέος. Λοιπόν, σε αυτό το part θα σας δείξω τον μικρό δρόμο. Έλα ρε γάμοτο! Έλα ρε, πού στην για αυτό το πράγμα! Να είναι τα κολογκρίμερ. Άντε. Έλα. Όχι ρε! Πόρε. Λοιπόν παιδιά, καιρός τον έχει πάρει τώρα τελευταία, είναι καλοκαίρι και βρέχει. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα τώρα? Δεν στέκει αυτό, δεν στέκει. Είναι ενάντια στη φύση. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Μπάσα ρε φιό. Λοιπόν, όχι γαμό! Critical! Κοίτα εδώ με λιγορωσής μικτός.
τρέχει το νερό. Τρέχει το νερό στα βλάκι. Δεν ξέρω αν εδώ πάνω. Σε αυτό εδώ κάτι δείχνει αυτό. Pallet Town. There are people swimming. Α, δεν είσαι αυτό, είναι στο άλλο. Στο άλλο, θα το δείτε στο άλλο επεισόδιο αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε στη Fuchsia City. Αυτός ήταν ο εύκολος δρόμος. Στον δύσκολο, όχι στον δύσκολο, στον... πώς να το πω τώρα, στο μακρύ δρόμο τέλος πάντων, εκεί πέρα θα μας πάρει ώρα να μας βγάλει την πίστη. Εδώ πέρα έχουν κάτι Pokemon, το Sunshine, το Voltorb. Εδώ πέρα είναι το Safari Zone. Δεν είναι και τίποτα, εδώ πέρα έχει και ένα Lapras. Αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχει το Mantic, το Kangaskhan κάνει και αυτό. Και λοιπόν αυτό είναι το πάρει για τώρα, τα λέμε στον μακρύ δρόμο. Γεια σας.